Αν ψαρεύετε σε βαθιά νερά, όπως είμαστε εδώ στα 90 μέτρα τώρα, χρησιμοποιούμε λίγο τη ρεβέρσα, τη μηχανή μας, για να μην μας παίρνει το ρέμα ακόμη. Προσπαθούμε να πάει το tie rubber ακριβώς, το tie rubber μας ακριβώς στο σημείο που έχουμε στοχεύσει, που έχουμε δει στο βυθόμετρο. Και αφού φτάσει και βεβαιωθούμε ότι τότε φτάσει όταν ακουμπήσει το tie rubber μας στο βυθό, τότε αφήνουμε την μηχανή ελεύθερη να μας πάρει λίγο το ρέμα, γιατί όπως έχουμε προπεί, το tie rubber μας δουλεύει πολύ καλά με τα ρέματα. Δηλαδή καλύτερα, κατά 80% είναι καλύτερο να αφήνουμε τη βάρκα μας, ούτως ώστε να χρησιμοποιούμε τα ρεύματα και για να ψάχνουμε τον τόπο, αλλά και για την κίνηση που κάνει το tie rubber μας στο βυθό. Και αφήνω το ρέμα να με παρασύρει σιγά σιγά. Οπότε με τη ρεβέρσα της μηχανής μου μπορώ και κρατιέμαι πάνω στον τόπο, πέφτει το tie rubber μου στο βυθό και μετά, αφού το αφήσω να με παρασύρει λίγο η βάρκα, δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν φεύγει μακριά. Όταν θα αρχίσει το tie rubber μου να φεύγει μακριά και δεν έχω αποτέλεσμα, δεν έχω ψάρι, σηκώνω και ξαναπαναλαμβάνω. Δείτε και τη μύτη του καλαμιού μου, πως μου δείχνει το σημάδι ότι το tie rubber μου δουλεύει. Η ανάκτησή μου είναι πάντα σταθερή, δεν αλλάζω ταχύτητα, δεν θέλω να τα ξενήσω, πάω στον ίδιο ρυθμό, είτε αργά είτε γρήγορα. Αυτό υπόκειται στο ψάρεμα που κάνει ο καθένας μας. Και αμέσως την ώρα που τραβάω, αμέσως απελευθερώνω. Δεν σταματάω για κανένα λόγο, ούτε κατεβάζω, ανεβάζω. Βέβαια, πολλές φορές ανεβάζω το καλάμι μου αν το νιώσω πως δεν δουλεύει, πως δεν κουνιέται η μύτη μου, για να απελευθερώσω την τρέσα μου. Ίσως κάπου έχει μπερδευτεί και με ένα τίναγμα θα τα απελευθερώσω. Αλλά θα το κάνω ψηλά αυτό. Δεν το κάνω χαμηλά μέσα στα ψάρια. Συνήθως τραβάω γρήγορα. Αν δω όμως ότι δεν παίρνω ούτε τσιμπιές ή δεν παίρνω ψάρια μάλλον, αλλά άμα πάρω και τσιμπιές άστοχες, τότε κόβω. Και σε όλο μου το επόμενο ψάρεμα, όση ώρα είμαι στον ίδιο τόπο τέλος πάντων, μαζεύω αργά, πιο αργά. Να πω και το εξής: όταν ανεβαίνετε σε ένα μέρος που είναι με βαθιά νερά, όπως προείπα, είμαι στα 86 μέτρα αυτή τη στιγμή, μην σταματάτε την ανάκτησή σας ή αλλάζετε την ταχύτητα μέχρι να ανέβετε πάνω. Ποτέ δεν ξέρετε πόσο μπορεί ένα φαγκρί, ειδικά τα φαγκριά τα τσαούσια, να σας έχουν ακολουθήσει από το βυθό. Μπορεί να χτυπήσει και κάποιο άλλο ψάρι, δεν το ξέρουμε. Συνεχίστε την πλεύση σας, την ίδια ταχύτητα, όχι πάνω, αλλά τουλάχιστον να έχει φτάσει λίγο πιο πάνω τα μεσόνερα. Αυτό το καταλαβαίνετε μόνοι σας. Κάτι άλλο που κάνω όταν ψαρεύω με tie rubber, αλλά όχι μόνο με tie rubber, και στο slow jigging το κάνω, σε όλα μου τα ψαρέματα, εκτός από χρήση με ζωντανό, με κοντοφύλακα ας πούμε, δεν ψάχνω να βρω ψάρια. Σίγουρα ψάχνουμε και τα ψάρια, είναι καλύτερα να δούμε ένα ψάρι μες στο βυθό να το ρίξουμε, αλλά αν δεν βρούμε ψάρι, δεν σημαίνει πως δεν ρίχνουμε. Όμως εάν δεν πάω σε ένα καινούριο κομμάτι και δεν δω ψάρια, να μ' αρέσει ο τόπος, και όταν λέω μ' αρέσει ο τόπος εννοώ να έχει βράχο, να έχει λάσπη, να έχει τραγάνα, να τα έχει όλα αυτά τα σύμπτα, ή έστω και ένα βράχο μέσα στη λάσπη μεγάλο, εκεί σημαίνει ότι κάποια ψάρια θα γυρνάνε γύρω-γύρω. Μπορεί να μην τα βλέπω το βυθόμετρο, μπορεί να είναι κάπου παραδίπλα, μπορεί να είναι 20 μέτρα μακριά και να μην τα πιάνει το βυθόμετρό μου. Δεν θα αφήσω την ευκαιρία να πάει χαμένη, θα τα ψαρέψω. Για εμένα, φιλική συμβουλή, δοκιμάστε το, ρίξτε και σε σημεία που σας αρέσουν, χωρίς να βλέπετε ψάρια μέσα στο βυθόμετρο. Αν ας πούμε μέσα στη λασποτραγάνα γυρνάτε για ώρα και δείτε ένα πολύ μεγάλο βράχο, σίγουρα αυτός ο βράχος είναι ένα καταφύγιο. Σίγουρα είναι ένα σημείο το οποίο το συντηρεί μικρά ψαράκια, λιμούρα που λέμε, και σίγουρα κάποια ψάρια που θα το ξέρουν αυτό μεγάλα και γυρνάνε εκεί. Αν όχι τώρα, την ώρα που ψαρεύετε, μετά από μια ώρα, μετά από 3, μετά από 5, θα βάλετε ένα στίγμα στο βυθόμετρό σου και το ξαναψάξετε αυτό το μέρος, να μην τα αφήσετε έτσι. Και θα δείτε ότι κατά 80-90% θα δείτε ψάρια κάποια στιγμή εκεί, μεγάλα. Επίσης ένα άλλο που παρατηρώ σε πολύ κόσμο είναι ότι έχουν μία τρέσα, 2 το πολύ, κεφαλές μπορεί να έχουν 5, δεν ξέρω, ανάλογα τέλος πάντων, και δεν τα αλλάζουν.
Δεν αλλάζουν τρέσσες, δεν αλλάζουν κεφάλες. Πάνε με ένα σετάκι, ρίχνουν και αν έχει ψάρια λέει θα φάνε. Αν δεν έχει δεν θα φάνε. Εντάξει, αυτό είναι τρομερό λάθος. Πιο πολύ το γνωρίζετε. Πρέπει να κάνουμε αλλαγές, πρέπει να δούμε την ώρα, την τάδε στιγμή που ψαρεύουμε. Τι προτιμάνε τα ψάρια, τι φωτεινότητα έχουμε, σε ποιο βάθος ψαρεύουμε. Ας πούμε πολύ πρωί έτσι και νύχτωμα, στα 100 μέτρα βάθος, τι να δει το ψάρι. Πού να το αντιληφθεί να πούμε κάτι που θα κατεβαίνει κάτω και έχει ένα μουντόχρωμα, έτσι. Θα του βάλουμε κάτι πιο φωτεινό, να δείξει λίγο. Πολλές φορές γι' αυτό βάζουμε μέσα και UV τρεσούλες ή φωσφορούχες τρεσούλες. Όταν μιλάμε για καθαρό με τα e-rubber, μόνο και μόνο τότε, βλέπετε τι ευαισθησία έχουν τα καλάμια. Μιλάμε για πολύ ψηλά νήματα, πολύ ψηλά παράμαλα, για τέτοια πράγματα, έτσι. Κοιτάξτε το καλάμι μου τι κλίση έχει. Και πόσο μπορεί να δεχτεί ψηλά. Γι' αυτό το λόγο είναι ψηλά τα καλάμια και δεν είναι λαθασμένα μόνο για να καταλαβαίνουμε την τσιμπιά, και για να καταλαβαίνουμε είναι και την τσιμπιά, αλλά στο κάτω-κάτω, ειδικά στο tie rubber, μπορεί και να μην μας χρησιμεύσει και ποτέ το να καταλάβουμε την τσιμπιά. Γιατί θα καταλάβεις ναι μεν, στα μικρά ψάρια πάντα, θα τραβήξεις λίγο πιο αργά, θα κόψεις λίγο ταχύτητα, εντάξει, και θα τα πάρεις. Στο μεγάλο ψάρι, από τη δική μου την εμπειρία, δεν έχει τσιμπηματάκια και τέτοια. Θα πάει, αμέσως θα φάει, τέλος. Τα καλάμια λοιπόν είναι πολύ ψηλά, λεπτά, με πολλούς οδηγούς, για να μπορέσουν να δεχτούν πολύ ψηλά παράμαλα. Ψηλό παράμαλο στο tie rubber τι εννοούμε? Ξεκινάμε από το 0,28, για αυτούς που διαθέτουν πάντα το σωστό εξοπλισμό το συζητάμε, έως το πολύ, μα το πολύ 0,35, όχι παραπάνω. Όσο για το νήμα, και τα έχουμε ξαναπεί βέβαια αυτά, αλλά το ξαναλέμε άλλη μια φορά, κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Καλής ποιότητας οκτάκλωνο, άρα τι χρειαζόμαστε? Ένα πολύ ψηλό νήμα, γιατί γλιτώνουμε το blowback, πέφτει πολύ πιο εύκολα το tie rubber μας στο βυθό, και συνεργάζονται και απόλυτα με τα ψηλά παράμαλα ένα ψηλό νήμα. Επίσης, γιατί αυτούς τους μηχανισμούς, γιατί bait casting? Οι bait casting μηχανισμοί που είναι φτιαγμένοι πιο πολύ για spinning, στην Αμερική με αυτούς ρίχνουν και μαζεύουν τέλος πάντων. Εμείς γιατί τους χρησιμοποιούμε? Όπως θα δείτε και οι Ιάπωνες χρησιμοποιούν κατά κόρον, διότι έχουν μαγνητικά φρένα. Τα μαγνητικά φρένα βοηθάνε σε αυτό εδώ. Κοιτάξτε το ξετύλιγμά του. Δεν κομπιάζει πουθενά, ούτε επανέρχεται, δεν μου επαναγυρίζει, δεν θα μου κάνει ποτέ τούφα στο ψηλό μου νήμα. Έχει τον κατανεμητή, τον οποίο αυτός μου το πηγαίνει το νήμα μου ακριβώς εκεί που πρέπει. Τα ψηλά νήματα χρειάζονται κατανεμητή. Ιδάλλως δεν θα μπορούμε να το μαζέψουμε και να το στρώσουμε σωστά επάνω στην πομπίνα. Αλλά το σημαντικότερο είναι αυτό που προείπα. Είναι ότι τα μαγνητικά φρένα βοηθάνε πάρα πολύ στην σωστή και ελεύθερη πτώση του tie rubber, ούτως ώστε να μπορέσει η τρέσα να χωριστεί από το tie rubber μας, από την κεφαλή. Αυτό που πρέπει να κοιτάξουν στο μηχανισμό είναι, αν είναι φτηνός, τουλάχιστον να έχει μια καλή ταχύτητα και ένα καλό retrieve. Το retrieve σημαίνει μάζεμα. Πόσο μάζεμα θα κάνει σε μια μανιβελιά. Όταν βέβαια ψαρεύει σε βαθιά νερά. Αν δεν ψαρεύει στα βαθιά και έχει μόνο ριχά νερά στην περιοχή του, δεν του χρειάζεται ένα γρήγορο μηχανάκι καθόλου. Τώρα έγκυται στο αν τα ψάρια έχουν όρεξη ή όχι να φάνε. Και όμως έχουν, θα φύγουν χαλαρά και από ό,τι δείχνει ένα καλό ψαράκι το έχω. Και το χάσα. Και το χάσα από την πολύ μου σιγουριά, να ξέρετε. Ήταν καλό το ψάρι και δεν το πιστεύω. Θα ξαναπροσπαθήσω πάλι. Δεν το πιστεύω, ήταν καλό ψάρι. Αν δεν το να το. Είμαι τυχερός, να ξέρετε. Είναι αρκετά νευρικό. Πολύ σημαντικό να ξέρετε είναι η ανάκτηση, να είναι πάντα σταθερή. Να μην κόβετε ταχύτητα, να κατεβάζετε καλάμι. Το καλάμι αυτό δεν είναι για πρεσαρίσματα. Όλη τη δουλειά τώρα αναλαμβάνει το μοντέρ.
αυτό και λέγαμε πιο πριν, ότι εντάξει, καλό είναι να δώσετε μια έμφαση και το μοτεράκι να αξίζει τα λεφτά του, δηλαδή να είναι καλό. Δεν παίζουμε μόνο με μικρά ψάρια. Ψάρια βλέπετε ότι είναι καλά και να ανοίξουν στόμα τρώνε και ακόμα και αν χαθεί ψάρι. Και όπως καταλαβαίνετε, όταν βλέπετε το καλάμι και κατεβαίνει έτσι, είναι όλη η αίσθηση, αυτή είναι όλα τα λεφτά. Γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ το tie wrapper, γιατί πιάνω έστω και όχι πολύ μεγάλα ψάρια, αλλά νιώθω πενταπλάσια τη δύναμή τους από οποιαδήποτε άλλη τεχνική της βάρκας. Αυτή η αίσθηση λοιπόν είναι που με συνεπέρνει. Δουλεύουμε ψηλά εργαλεία, πολύ ψηλά εργαλεία. Είναι βαθιά, κάνουμε υπομονή, μάλλον το έχει φάει καλά. Επίσης, μαλακό καλάμι σημαίνει ότι όταν ένα ψάρι δεν φάει καλά και φάει από τα πλαϊνά, πιαστεί δηλαδή μάλλον από το πλάι του στόματος του και όχι μέσα από το στόμα του, δεν θα το σκίσει εύκολα. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και αυτό. Μην το αγνοείτε, ένα σκληρό καλάμι θα το σκίσει. Δεν είναι slow jigging που πολλές φορές έχουμε 4 αγκίστρια πάνω στο πλάνο και κάπου θα διπλαρώσει με ένα κεφάλι και θα το πάρουμε σίγουρα. Συζητάμε για 2 αγκιστράκια μικρά, οπωσδήποτε μικρά και ελαφριά, τα έχουμε πει σε άλλο βίντεο, τα οποία για να κάνουμε δουλειά μας, να μην σκίσουμε το ψάρι, χρειαζόμαστε ένα καλό μαλακό καλάμι. Και σιγά σιγά υπομονή μέχρι να το φέρουμε από τα βαθιά, έτσι βλέπετε, αργούμε να φέρουμε ένα ψάρι πάνω, δεν χρειάζεται, το ευχαριστιόμαστε. Αυτά είναι τα επικίνδυνα. Ωραία σημαντικά. Ωραία. Πιαστή θα ήθελα. Ωραίο ψάρι. Ναι, έχει πιαστεί καλά, παιδιά. Έχει πιαστεί πολύ καλά. Γλίτωνε. Και άλλες από κάτω που τη βλέπω το βίντεο, θα σας δείξω και το βυθόμετρο. Κοιτάξτε. Δεν σας κρύβω ότι είμαι ενθουσιασμένος. Ευχαριστήθηκα τράβηγμα πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Είναι μικρό. Αν το παλέψετε κι εσείς και το κυνηγήσετε, ένα καλό ψάρι θα το πάρετε.